Περί υποκειμενικού τρόπου αξιολόγησης των καθηγητών και πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει και να δημιουργήσει εντάσεις. Ναι, υπάρχει ο κίνδυνος να συμβεί αυτό. Υπάρχει κίνδυνος να συμβεί. Εφόσον η βαθμολογία του καθηγητή είναι αυτή που διαμορφώνει το προφορικό και τον μέσο όρο του μαθήματος στο τέλος της χρονιάς και το κάθε μάθημα στη συνέχεια βγάζει τον μέσο όρο προαγωγής ή ακόμα και απόλυση αν πρόκειται για την τρίτη τάξη, και εφόσον αυτοί οι βαθμοί λαμβάνονται υπόψη για τον υπολογισμό του βαθμού προαγωγής και απόλυσης, του 5ου βαθμού δηλαδή των πανελλαδικών εξετάσεων, ναι, υπάρχει ο κίνδυνος, έτσι, να μην είναι αντικειμενική η εξαγωγή στο τέλος των μορίων. Ο αυξημένος βαθμός προαγωγής και απόλυσης, μάλλον να το πω διαφορετικά, ένας καλός βαθμός προαγωγής στην Α, στη Β ή και ένας καλός βαθμός απόλυσης στη τρίτη τάξη, πάντα, σύμφωνα με τα παραδείγματα που μας έκανε ο κύριος Σαβαΐδης, δείχνει ότι, αν βλέπαμε λίγο τις παραμέτρους, ότι βοηθάει τον μαθητή. Έτσι, αν έχουμε επιδόσεις και βαθμούς από τους καθηγητές υψηλούς, αυτό θα βοηθάει τον μαθητή. Κάποιοι καθηγητές όμως μπορεί να είναι όχι υποκειμενικοί, αλλά πολύ αντικειμενικοί, και αυτό σίγουρα θα δημιουργήσει τέτοιου είδους θέματα.